Επιστολή Παύλο, κεφάλαιο 5. Είδαμεν γάρ ότι εάν η επίγειος ημών οικία του σκήνους καταλυθεί, οικοδομήν εκ Θεού έχομεν οικίαν αχυροποίητον αιώνιον εν της ουρανής, και γάρ εν τούτο στενάζομεν το οικητήριον ημών το εξ ουρανού επενδύσαστε επιποθούντες, ήγε και ενδυσάμενοι ου γυμνοί ευρεθισόμεθα, και γάρι όντες εν το σκηνή στενάζομεν, βαρούμενοι εφοού θέλομεν εκδύσαστε, αλλά επενδύσαστε ή να καταποθεί το θνητόν υπό της ζωής. Ο δε κατεργασάμενος ημάς εις αυτό τούτο Θεός, ο και δούσιμην τον αραβώνα του πνεύματος, θαρούντες ουν πάντοτε και ειδότες ότι ενδημούντες εν το σώματι εκδημούμεν από του Κυρίου. Διαπίστεως γάρ περιπατούμεν ούδια είδους, θαρούμεν δε και ευδοκούμεν μάλλον εκδημήσε εκ του σώματος και ενδημήσε προς τον Κύριον, διό και φιλοτιμούμεθα είτε ενδημούντες είτε εκδημούντες ευάρεστη αυτό είναι. Τους γάρ πάντας ημάς φανερωθήνε δι έμπροσθεν του βήματος του Χριστού, ή να κομίσετε έκαστος τα δια του σώματος προς έπραξεν, είτε αγαθόν είτε κακόν. Ιδότε σουν των φόβων του Κυρίου ανθρώπους πείθομεν, Θεό δε πεφανερώμεθα, ελπίζω δε και εν συνειδήσεσιν ημών πεφανερώστε. Ούγαρ πάλιν εαυτούς συνιστάνομεν ημίν, αλλά αφορμήν διδόντες ημίν καυχήματος υπερ ημών, ή να έχετε προς τους εν προσώπο καυχωμένους και ου καρδία. Είτε γάρ εξέστημεν Θεό, είτε σοφρονούμεν ημίν. Η γάρ αγάπη του Χριστού συνέχει ημάς, κρίναντας τούτο, ότι εις υπερ πάντων απέθανεν, άρα οι πάντες απέθανον, και υπερ πάντων απέθανεν, ή να οι ζώντες μικέτι εαυτοί ζώσιν, αλλά το υπερ αυτόν αποθανόντι και εγερθέντι, ώστε εμείς από του νυν ουδένα είδαμεν κατά σάρκα, ιδέ και εγνώκαμεν κατά σάρκα Χριστόν, αλλά νυν ουκέτι γινώσκομεν, ώστε ήτης εν Χριστώ και νυ κτήσεις τα αρχαία παρήλθεν, ιδού γέγονε κενά τα πάντα. Τα δε πάντα εκ του Θεού του καταλάξαντος ημάς σε αυτό δια Ιησού Χριστού και δόντος ημίν την διακονίαν της καταλλαγής. Όσο ότι Θεός είναι εν Χριστώ κόσμον, καταλάσσονε αυτό, μη λογιζόμενος σε αυτής τα παραπτώματα αυτών και θέμενος εν ημίν των λόγων της καταλλαγής. Υπέρ Χριστού πρεσβεύομεν ως του Θεού παρακαλούντος δι' ημών. Δεόμεθα υπέρ Χριστού, καταλάγεται το Θεό. Τον γάρ μη γνώντα αμαρτίαν υπέρ ημών αμαρτίαν επίησεν, ή να εμείς γεννόμεθα δικαιοσύνη Θεού εν αυτό. Αμήν.